Πώς αποφάσισες να κάνεις μαθητεία? Στην αρχή δεν ήθελα να κάνω μαθητεία, ήθελα να πάω φαντάρος και να βρω μια δουλειά. Αλλά οι καθηγητές και οι γονείς μου είπαν μην χάσω την ευκαιρία. Ήτανε δύσκολη η διαδικασία, βρήκες μόνος σου τη θέση πρακτικής? Όχι, δεν ήταν δύσκολο, έπρεπε να εγγραφώ στο ΙΚΑ και να ανοίξω λογαριασμό στη τράπεζα. Τη θέση πρακτικής μου τη βρήκε το ΕΠΑΛ Αταλάντης. Που κάνεις την πρακτική σου άσκηση, ποιος είναι ο εργοδότης σου? Κάνω πρακτική στο Δήμο Λοκρών και ο ηλεκτρολόγος είναι ο Παλαιοπάνος και ο προϊστάμενός μου είναι ο κύριος Γεωργίτσης. Πώς είναι η δουλειά? Οι συνάδελφοι εργασίες που κάνεις είναι δύσκολες, έχουν ενδιαφέρον? Μου αρέσει πολύ η δουλειά. Φτιάξαμε τα Χριστούγεννα, στολίσαμε τα Χριστούγεννα και τις απόκριες. Κάνουμε συντήρηση τα φώτα του Δήμου Λοκρών. Φτιάξαμε μια βλάβη στο σχολείο της Μαλαισίνας. Γενικά έχει πολύ ενδιαφέρον. Μου αρέσει και περνάω πολύ καλά. Και μαθαίνω πράγματα. Πόσες μέρες δουλεύεις και πόσες ώρες την ημέρα? Χρειάζεται και να πηγαίνεις στο σχολείο? Δουλεύω 4 μέρες την εβδομάδα και 8 ώρες την ημέρα. Την 5η μέρα πηγαίνω στο ΕΠΑΛ Αταλάντη για μάθημα. Και ο μισθός σου πόσο είναι, αν επιτρέπετε? Παίρνω 550 το μήνα ανάλογα την ημέρα που δουλεύω. Ποια είναι τα σχέδιά σου όταν τελειώσει τη μαθητεία? Όταν τελειώσω τη δουλειά θα πάω πρώτα στο σταρτό και μετά θα μπορώ να βρω δουλειά με την πρακτική που έχω κάνει. Τελικά τι συμβουλή θα μας έδινες να κάνουμε κι εμείς μαθητεία όταν τελειώσουμε τον ΑΓΙΛ? Σίγουρα είναι μεγάλη ευκαιρία, μαθαίνεις νέα πράγματα, γνωρίζεις κόσμο, μαθαίνεις να συμπεριφέρεσαι με επαγγελματισμό και φυσικά πληρώνεσαι.